Καλώς ήρθατε σε ένα όμορφο και προσεγμένο διαμέρισμα προς ενοικίαση στη Δραπετσόνα, στην οδό του Λουμτζή 6466. Το ακίνητο βρίσκεται στον τρίτο όροφο πολυκατοικίας κατασκευής του 2004 και έχει συνολική επιφάνεια 67 τετραγωνικών μέτρων. Πρόκειται για έναν φωτεινό και λειτουργικό χώρο, σχεδιασμένο ώστε να προσφέρει άνεση και πρακτικότητα στην καθημερινότητα. Το σαλόνι είναι ευχάριστο και φιλόξενο, με άφθονο φυσικό φως, ενώ η διαρρύθμιση του διαμερίσματος αξιοποιεί ιδανικά κάθε τετραγωνικό μέτρο. Είναι μια εξαιρετική επιλογή για εργαζόμενους, ζευγάρια ή μικρές οικογένειες που αναζητούν ένα σύγχρονο σπίτι σε μια ήσυχη και ταυτόχρονα εξυπηρετική περιοχή. Η τοποθεσία του ακινήτου προσφέρει άμεση πρόσβαση σε μέσα μαζικής μεταφοράς, καταστήματα, σούπερ μάρκετ, σχολεία και όλες τις βασικές υπηρεσίες. Επιπλέον, η κοντινή απόσταση από τον Πειραιά και το λιμάνι καθιστά τις μετακινήσεις ιδιαίτερα εύκολες. Αν αναζητάτε ένα διαμέρισμα που συνδυάζει καλή κατασκευή, άνετους χώρους και εξαιρετική τοποθεσία, τότε αυτή η πρόταση αξίζει την προσοχή σας. Επικοινωνήστε μαζί μας για περισσότερες πληροφορίες ή για να προγραμματίσετε μία επίσκεψη. Θα χαρούμε να σας το παρουσιάσουμε από κοντά